Καλημέρα και καλώς ήρθατε στο κανάλι της Κοσαλίας Creations, όπου θα βρείτε διάφορα σχέδια πλεξίματος με βαλόνες και βαλονάκι. Εδώ μοιράζομαι μαζί σας τις δικές μου δημιουργίες και διάφορα σχέδια που συνηθίζω πολύ να αλλάζω. Μου αρέσει. Όπως σημερινό σχέδιο. Το σημερινό σχέδιο πλέκεται με κανονικό ποδαράκι. Αλλά επειδή εγώ θα το φτιάξω στο επόμενο βίντεο μια μπλούζα, θέλησα να το αλλάξω και να το αντικαταστήσω το κανονικό ποδαράκι με υπερυψωμένο ποδαράκι. Είναι ένα πολύ εύκολο σχέδιο, αποτελείται από 4 σειρές και το νήμα που θα πλέξουμε σήμερα μας θα έστειλε το κατάστημα Πλεκτόραμα. Και πάλι ένα μεγάλο ευχαριστώ στην κυρία Μέρη Πενταφρονίμο, η οποία είχε το κατάστημα στο Άστρος, αλλά κάνει υποστολές σε όλη την Ελλάδα. Κάτω από το βίντεο θα βρείτε όλα τα link της κυρίας Μέρης, όπως το τηλέφωνο της, το link του ηλεκτρονικού καταστήματος Πλεκτόραμα και το link με διάφορα χρώματα του νήματος. Το βαλονάκι που χρησιμοποίησα είναι το νούμερο 3 και είναι εργονομικό και αυτό μου το έχει στείλει η κυρία Μέρη Πενταφρονίμο, αλλά για αυτό θα μιλήσουμε λίγο αργότερα. Το νήμα που θα πλέξουμε σήμερα είναι της εταιρείας Ibiza, είναι 100% βαμβάκερο μερσεριζέ νήμα. Πλέκεται πολύ εύκολα και πολύ ευχάριστα, βαστάει τη φόρμα και πριν το σιδέρωμα και μετά το σιδέρωμα. Είναι υποαλλεργικό, οικολογικό, πολύ ανάλαφρο και πολύ ευχάριστο στην αφή. Έχει πολύ πλούσιο χρωματολόγιο που θα σας βάλω και αυτό link κάτω από το βίντεο. Πάμε να πλέξουμε τώρα. Ξετυλίγουμε λοιπόν το κουβάρι και κάνουμε το πρώτο κόμπο μας. Αρχίζουμε και πλέκουμε μια αλυσίδα, η οποία αλυσίδα, το σύνολο των πόντων στην αλυσίδα πρέπει να διαρρείται δια 20. Από εδώ, από την αρχή, μέχρι το επόμενο κοχύλι, είναι 20 γαϊτανάκια. Οπότε περίπου υπολογίζεται. Ένα άλλο κολπάκι που μπορούμε να κάνουμε είναι, εξάλλου όταν πλέχετε εσείς ή ένα σάλι ή ένα μπλουζάκι, δεν πλέκετε μικρό κομματάκι, έτσι κι αλλιώς θα χρειαστείτε περισσότερα από ένα κουβάρι νήματος. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να πάρουμε ένα άλλο κουβαράκι. Έχουμε λοιπόν εμείς δύο κουβαράκια. Από ένα κουβαράκι θα φτιάξουμε την πρώτη αλυσίδα, ώστε μετά που θα δέσουμε τη δεύτερη σειρά στην πρώτη αλυσίδα, το υπόλοιπο που δεν θα το χρησιμοποιήσουμε μπορούμε να το κόψουμε και να το αφήσουμε έτσι. 3, 4, 5, 6. Έχω φτιάξει εγώ εδώ μια αλυσίδα μεγάλη, 110 γαϊτανάκια, 110 αλυσίδες. Την αφήνουμε εδώ, τη βγάζουμε από το βαλονάκι, την αφήνουμε από εδώ στην άκρη και πιάνουμε αυτήν εδώ την άκρη που ξεκινήσαμε. Και παίρνουμε ένα άλλο κουβαράκι. Και πάνω σε αυτό τώρα θα δουλέψουμε. Ώστε το υπόλοιπο της αλυσίδας από κάτω, σε περίπτωση που θα μας περισσέψει, μπορούμε να το ξυλώσουμε εύκολα και να το κόψουμε. Ή σε περίπτωση που θα μας λείψει, μπορούμε να το προσθέσουμε πολύ εύκολα. Λοιπόν, η πρώτη σειρά μας λέει να σηκωθούμε 4 γαϊτανάκια. 1, 2, 3, 4. Μία φορά ρίξιμο, πηγαίνουμε εδώ στο κέντρο, βγάζουμε το νήμα, το πλέκουμε, αυτό το νήμα που βγάλαμε το πλέκουμε μία φορά, μετά το πλέκουμε με το επόμενο το ζετέ και μετά το ολοκληρώνουμε το ποδαράκι. Οπότε με αυτόν τον τρόπο η βεντάλια μας, το κοχύλι μας, αυτό ανοίγει, ψηλώνει, απλώνεται. Όταν κάποιος θέλει να το κάνει σάλι, να το κάνει πασμίνα, δεν είναι απαραίτητο να το κάνετε υπερυψωμένο ποδαράκι. Και κανονικό ποδαράκι θα βγει λίγο πιο μαζεμένο, θα είναι πολύ ωραίο. Οπότε τώρα εμείς κάνουμε 4 ποδαράκια. Ξαναρίχνουμε. 1, 2, 3. Δεύτερο ποδαράκι ήταν αυτό. 3.
τέταρτο. Και τώρα αυτό θα το κολλήσουμε στο 1, 2, στο τρίτο γαϊτανάκι. Το δέσαμε. Το κολλήσαμε. Γυρνάμε πίσω και πλέκουμε αυτό το κοχυλάκι με άριχτα. 1, 2, 3, 4 και ένα εδώ στην άκρη. Το κολλάμε. Ξαναγυρνάμε και κάνουμε τώρα 8 αλυσίδες. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και κολλάμε εδώ στη μέση. Με ένα άριχτο. Το κολλήσαμε. Εδώ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και κολλάμε εδώ στη ρίζα. Εδώ που τελειώνει η βεντάλια, που ενώνεται με αρχική αλυσίδα. Κολλήσαμε. Ωραία. Τώρα έχουμε 2 τέτοια πέταλα. Τώρα πάμε να φτιάξουμε αυτήν εδώ τη γέφυρα. Πού είναι? Να την φαίνεται. Κάνουμε 1, 2, 3, 4, 5 και κάνουμε ποδαράκι και μετράμε 1, 2, 3, 4, 5 και στο έκτο το δένουμε με ένα ποδαράκι. Ξανά 1, 2, 3, 4, 5 εδώ και το κολλάμε 1, 2, 3, 4, 5 στο έκτο. Κολλήσαμε. Και τώρα θα φτιάξουμε εδώ το κοχυλάκι μας. 1, 2, 3, ρίχνουμε νήμα και το βάζουμε στο τέταρτο. Εδώ. Και πλέκουμε. Εγώ πλέκω υπερυψωμένο ποδαράκι. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 και 8. Το δένουμε 1, 2, 3 στο τέταρτο. Και επιστρέφουμε πίσω με άριχτα. Εδώ βγήκαμε, εδώ. Μπαίνουμε και πλέκουμε. 1 σε κάθε θηλιά. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και εδώ στη ρίζα, εδώ, τα ασφαλίζουμε. Γυρίζουμε και ξανά κάνουμε τα πέταλά μας με 8 λυσίδες. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Το μοιράζουμε το κοχύλι αυτό στα 3 μέρη. Είναι περίπου, θα μας πέσει περίπου
τρεις τρυπούλες. Ένα, δύο, τρεις. Στη τρίτη κολλάμε. Ένα, δύο, τρεις. Εδώ είναι το πρώτο μέρος. Επειδή θα κάνουμε τρία πέταλα τέτοια. Ένα, δύο, τρία. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε, έξι, εφτά, οκτώ. Ξανά. Ένα, δύο, τρία. Εδώ. Κολλάμε. Με ένα ρίχτο. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε, έξι, εφτά, οκτώ. Και κολλάμε εδώ στη ρίζα. Να το. Εδώ. Είναι τα πέταλά μας. Και πάμε ξανά τη γέφυρά μας. Πέντε, ποδαράκι, πέντε. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε. Ποδαράκι και μετράμε. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε στο έκτο. Και ποδαράκι. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε. Στο έκτο κολλάμε. Και πάμε στην επόμενη. Τα οκτώ πονταράκια. Στη βεντάλια. Ένα, δύο, στο τρίτο. Ρίχνουμε. Ένα, δύο, τρία. Ένα πονταράκι, ρίχνουμε. Ένα, δύο, τρία. Δεύτερο πονταράκι. Ένα, δύο, τρία. Τρίτο πονταράκι. Ένα, δύο, τρία. Τέταρτο πονταράκι. Ένα, δύο, τρία. Πέμπτο. Έκτο, έβδομο και όγδοο. Ένα, δύο, τρία, στο τέταρτο. Κολλήσαμε. Εδώ. Γυρνάμε πίσω, εδώ. Στον επόμενο βάζουμε βελονάκι. Και πάμε. Ένα, δύο, τρία, ολόριχτα. Τέσσερα, πέντε, έξι, εφτά, οκτώ. Και εδώ το ασφαλίζουμε. Ξαναγυρνάμε πίσω. Είμαστε πάλι στην καλή πλευρά. Και πάμε να πλέξουμε πλέον τα πέταλά μας. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε, έξι, εφτά, οκτώ. Μετράμε εδώ. Ένα, δύο, τρία. Εδώ θα κολλήσουμε. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε, έξι, εφτά, οκτώ. Ξανά. Ένα, δύο, τρία. Εδώ. Και το τελευταίο εκεί στη ρίζα. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, 5, 6, 7, 8. Και το τελευταίο εδώ. Που ενώνεται το κοχυλάκι με τη βάση. Αυτό ήταν. Και πάμε ξανά τη γέφυρα. Αυτή τη σειρά επαναλαμβάνουμε μέχρι το τέλος. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Στο έκτο. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε. Στο έκτο. Και πάμε το τελευταίο, μου φαίνεται, κοχύλι. Ένα, δύο, τρία. Στο τέταρτο. Ένα. Δύο. Τρία. Τέσσερα. Λοιπόν, μέχρι τώρα έχουμε φτιάξει ολοκληρωμένα. Ένα, δεύτερο, τρίτο,
τέταρτον, τέσσερα κοχύλια ολοκληρωμένα. Στην αρχή ήταν το μισό και εδώ πάλι είναι μισό. Και εδώ εμείς έχουμε το ένα εδώ μισό, ένα, δύο, τρία, τέσσερα. Μια χαρά είμαστε εμείς εδώ, εδώ, οπότε έχουμε το τέλος. Ξαναγυρνάμε εδώ και πλέκουμε την πίσω πλευρά. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, ασφαλίζουμε, ξαναγυρνάμε και πλέκουμε τα 8 γαϊδανάκια. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, εδώ κάπου στη μέση. 1, 2, 3, 4, κάνουμε το μισό από αυτό εδώ το πέταλο και κάνουμε διπλό ποδαράκι για να ολοκληρώσουμε τη σειρά μας. Ναι, δεν μπήκε καλά. Εδώ πρέπει να μπει. Εδώ. Ένα, δύο, με διπλό ποδαράκι. Να είναι ίσια εδώ η γραμμή. Αυτή ήταν η πρώτη σειρά. Τώρα πάμε να δούμε τη δεύτερη σειρά. Στη δεύτερη σειρά εμείς θα τελειώσουμε εδώ και θα κάνουμε 5 αλυσίδες αυτές εδώ. 5 αλυσίδες, 3 αλυσίδες εδώ, 3 και 3, θα το ενώσουμε εδώ με το ποδαράκι και ξανά 5, 5, εδώ 3, ενώνουμε το ποδαράκι 3, 5, 5 και ξανά 3, 3 και 5. Βλέπετε ότι είναι πολύ πολύ εύκολα. Πάμε να το δούμε τώρα. Γυρνάμε. Και ξεκινάμε εδώ. 1, 2, 3, 4, 5. 5 γαϊδανάκια. Και τα ενώνουμε εδώ. Με ανάριχτο. Ενώσαμε. Τώρα θα κάνουμε 3 γαϊδανάκια. 1, 2, 3. Και θα το ενώσουμε με αυτό εδώ το ποδαράκι της προηγούμενης σειράς. Το ενώσαμε. 1, 2, 3 και ενώνουμε με το επόμενο πέταλο, με το πρώτο πέταλο. Έτσι, διαμπέρες, ενώνουμε. Και πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, μία φορά, ενώνουμε με το πέταλο. 1, 2, 3, 4, 5, δεύτερη φορά, ενώνουμε με το πέταλο. Και πάμε τώρα τα τριάρια μας. 1, 2, 3 και ενώνουμε εδώ που έχουμε ποντεράκι. Και σας φαίνεται μικρό, μετά αυτό θα ανοίξει. 1, 2, 3 και ενώνουμε με το πρώτο πέταλο. Και έτσι μέχρι τέλους σειράς. 1, 2, 3, 4, 5. Δύο φορές το 5 και δύο φορές το 3. Ενώνουμε το πρώτο πέταλο. 1, 2, 3, 4, 5. Δεύτερη πεντάρα. 1, 2, 3. Πρώτη τριάρα. Εδώ στο ποδαράκι. 1, 2, 3. Η δεύτερη τριάρα στο πρώτο πέταλο. 1, 2, 3, 4, 5. Μια πεντάρα. 1, 2, 3, 4, 5. Δεύτερη πεντάρα. Και έτσι πάμε μέχρι τέλους σειράς. Και πλησιάζουμε στο τέλος. 1, 2, 3. Εδώ στο ποδαράκι. 1, 2, 3. Στο πέταλο. Και τελευταίο είναι 1, 2, 3, 4, 5. Αυτή ήταν η τρίτη σειρά. Εδώ τελειώνουμε, παρεμπιπτόντως. Εδώ, αυτό το κουβαράκι δεν το χρειαζόμαστε άλλο. Το πήραμε εμείς σαν βοηθητικό να κάνει τη δουλειά μας.
Ξυλώθηκε μόνο του, τη δουλειά μας την έκανε, δεν το χρειαζόμαστε άλλο. Το κόβουμε και το αφήνουμε. Μας έχει μείνει μια μικρή ωρίτσα. Θα την δέσουμε μετά και συνεχίζουμε το πλέξιμο. Πάμε τώρα να δούμε άλλη σειρά, εδώ. Αφού πλέξαμε εμείς μέχρι εδώ, μέχρι τα 5, σηκωνόμαστε εδώ 1, 2, 3 και κάνουμε ξανά 5. Βλέπετε, εύκολα είναι. 5 και το ενώνουμε εδώ, στην ένωση. Και εδώ που κάναμε 3 και 3, θα βάλουμε πάλι βεντάλα, εδώ, από 8 πονταράκια. Θα ξαναγυρίσουμε πάλι, θα παγάνουμε πάλι τα πέταλα από 8 γαϊτανάκια, 8 αλυσίδες. Θα κάνουμε δηλαδή την πρώτη σειρά πάλι. Εδώ θα κάνουμε ξανά τη γέφυρα με 5 και 5 αλυσίδες με πονταράκι και ξανά εδώ 8, γυρνάμε πίσω, 1, 2, 3 με 8 αλυσίδες, ξανά γέφυρα με 5 αλυσίδες, ξανά εδώ κοχύλι μας, γυρνάμε πίσω 1, 2, 3 και τελειώνουμε με 5 αλυσίδες με ένα πονταράκι. Πάμε να το δούμε. 1, 2, 3. Εδώ λίγο να φαίνεται. Και τώρα θα κάνουμε και 5. 1, 2, 3, 4, 5. Τα 3 σηκωθήκαμε και τα 5 είναι η επόμενη σειρά. Και αυτά εδώ τα 5 τα κολλάμε εδώ στην τυχάλα. Εδώ. Εδώ που ενώνονται. Στο πρώτο πέταλο. Εδώ. Και πάμε τώρα να κάνουμε 8 πονταράκια. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Να το. Τα κολλήσαμε. Γυρνάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Και εδώ που είναι η ρίζα, εδώ που κολλάει, τα κολλάμε. Γυρνάμε ξανά πίσω και κάνουμε 8 αλυσίδες ή 8 γαϊτανάκια. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Και μετράμε. 1, 2, 3, αυτό το έχουμε ξαναπλέξει. Ξανά. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3 και εδώ. Κολλάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Και το βάζουμε εδώ στη γωνίτσα. Εδώ. Αυτό ήταν. Και τώρα κάνουμε τη γέφυρά μας. 1, 2, 3, 4, 5. Και βάζουμε εδώ, στο μεσαίο το πέταλο, εδώ που ενώσαμε, ένα πονταράκι. Κάναμε. 1, 2, 3, 4, 5. Και το κολλάμε εδώ, στην επόμενη ένωση. Και τώρα πάλι έχουμε της προηγούμενης σειράς της αλυσίδες, της τρεις αλυσίδες, εδώ και εδώ. Εδώ που είναι τριάρια, εδώ θα βάλουμε τα 8 ποδαράκια μας, που θα γίνει μετά το κοχυλάκι μας. Πάμε, εδώ. Ένα ποδαράκι.
δύο, τρία, τέσσερα, πέντε, έξι, εφτά, οκτώ. Και τα κολλάμε εδώ στην ένωση, εδώ, στο πρώτο πέταλο της προηγούμενης σειράς, εδώ, που τελειώνει το τριάρι. Κολλήσαμε. Γυρνάμε και πάμε να πλέξουμε τώρα τα από πάνω σειρά. Με άριχτα. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε, έξι, εφτά, οκτώ, ενώνουμε και επιστρέφουμε πίσω. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3 και κολλάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3 και κολλάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Και εδώ στο τελευταίο κολλάμε. Και πάμε ξανά τη γέφυρα. 1, 2, 3, 4, 5. Πονταράκι εδώ στην ένωση. 1, 2, 3, 4, 5. Και εδώ το ενώνουμε. Μάριχτο. Και εδώ ξανά ήρθανε τα τριάρια μας, τις τρεις αλυσίδες, τα τρία κατενάκια εδώ και εδώ. Εδώ ξαναβάζουμε πάλι το κοχυλάκι μας και συνεχίζουμε έτσι μέχρι το τέλος της σειράς. Σχεδόν πλησιάζουμε στο τέλος, 3, 4, 5, 6, 7, 8, πλέξαμε κοχύλι, γυρίσαμε πίσω, κάναμε 8, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και εδώ στη ρίζα και μας έχει μείνει μισή γέφυρα εδώ, 5 αλυσίδες, 1, 2, 3, 4, 5 και βάζουμε εδώ το πονταράκι μας εδώ στη ρίζα, εδώ, που ενώνονται, θα βάλουμε πονταράκι. Έγινε. Τελειώσαμε και αυτή τη σειρά. Τώρα σε αυτό το στάδιο σας γίνει κάπως λίγο περίεργα, αλλά μην σας τρομάζει. Αυτό μετά όλα θα ανοίξουν, θα στρώσουν. Μετά τόσο περίπου θα χρειαστεί να πλέξετε. Μία, δύο, μπρί και πέντε σειρές, αυτές εδώ, θα στρώσουν και θα γίνει όλα ομοιόμορφα. Πλέξαμε και γυρνάμε πίσω. Τώρα είμαστε εμείς εδώ με το πονταράκι. Θα ξανακάνουμε πάλι εδώ ό,τι κάναμε εμείς εδώ. Εδώ είναι τρεις αλυσίδες, τρία γαϊτανάκια. Θα ενώσουμε εδώ πέντε, πέντε. Αυτά εδώ τα πέταλα, 5, 5. Θα ξανακάνουμε πάλι 3, 3 αλυσίδες για να μπορέσουμε μετά να φυτέψουμε το κοχυλάκι μας και ξανά 5, 5, 2 φορές 5, 2 φορές 3. Εδώ 5. 2 φορές 5 και εδώ η τελευταία, 1 φορά 3. Έχουμε και λέμε, γυρίσαμε, κοιτάξαμε. Είμαστε καλά. 1, 2, 3 και δένουμε στο πρώτο πέταλο. Φτιάξαμε. 1, 2, 3, 4, 5. Ένα πέταλο. 1, 2, 3, 4, 5. Δεύτερο πέταλο. Και ξανά 2 τριάρια. 1, 2, 3. Στο ποδαράκι εδώ της προηγούμενης γέφυρας, στην κορυφή, 1, 2, 3,
Πρώτο πέταλο. 1, 2, 3, 4, 5. Ένα πέταλο. 1, 2, 3, 4, 5. Δεύτερο πέταλο. Και επαναλαμβάνουμε όλα μέχρι το τέλος της σειράς. 1, 2, 3. Γέφυρα. 1, 2, 3. Εδώ. 1, 2, 3. Εδώ. Στο πρώτο πέταλο. 1, 2, 3, 4, 5. Εδώ είναι το δεύτερο πέταλο. 1, 2, 3, 4, 5. Εδώ είναι το τελευταίο πέταλο και μας έχει μείνει μισή γέφυρα. 1, 2, 3. Εδώ. Και κολλάμε τώρα, επειδή αυτή εδώ γέφυρα έχει σηκωθεί εδώ. Δηλαδή εδώ είναι σχεδόν ποδαράκι. Οπότε μετράμε. Ποδαράκι είναι 1, 2, 3. Και κολλάμε αυτό εδώ στη τρίτη ή τέταρτη αλυσίδα. Εδώ. 1, 2, στη τρίτη αλυσίδα. Για να έχει λίγο περιθώριο να σηκωθεί. Εδώ. Κολλήσαμε. Έγινε. Και τώρα επαναλαμβάνουμε όλα πάλι από την αρχή. Εδώ ήταν 3 αλυσίδες. Οπότε εδώ θα μπει μισό κοχύλι. Αυτή εδώ σειρά τι κάνουμε εδώ. 1, 2, 3, 4, να σηκωθούμε και πάμε να κάνουμε 4 ποδαράκια. Είπαμε τα ποδαράκια εγώ τα κάνω περιψωμένα. Εσείς μπορείτε να κάνετε κανονικά κλασικά ποδαράκια. Εγώ θέλω να ψηλώσει λίγο το κοχυλάκι μας, να κρύψει λίγο η επιφάνεια. Σε περίπτωση που πλέγετε εσείς πασμίνα ή σάλι και κανονικά ποδαράκια, μια χαρά είναι. Γυρνάμε εμείς. 1, 2, 3, 4, εδώ και πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Κολλάμε μία φορά. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και δεύτερη φορά εδώ στη ρίζα και πάλι εδώ θα κάνουμε τη γέφυρα. 1, 2, 3, 4, 5. Κολλάμε εδώ. 1, 2, 3, 4, 5. Εδώ στην ένωση. Κοιτάμε, να τα τριάρια μας. Εδώ που είναι τριάρια, εδώ φυτεύουμε το κοχυλάκι μας. 1. Δύο. Τρία. Τέσσερα. Πέντε. Έξι. 7, 8, εδώ που ενώνονται στο πρώτο πέταλο. Γυρνάμε πίσω και μετράμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και εδώ θα το ενώσουμε και πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Να γυρίσουμε μόνο γιατί δεν γυρίσαμε και τα κολλάμε εδώ. 1, 2 στο τρίτο. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Εδώ 1, 2, 3. Τα μοιράζουμε λίγο με όμορφα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και εδώ στην ένωση. Αυτό ήταν. Και ξανά τη γέφυρα μας. 1, 2, 3, 4, 5. Γέφυρα. Βλέπετε πόσο απλό είναι. 1, 2, 3, 4, 5. Και συνεχίζουμε έτσι μέχρι τέλους σειράς. Μέχρι εδώ. Κάνουμε την τελευταία γέφυρα εδώ, την κολλάμε και είμαστε πλέον στην άλλη άκρη, εδώ. Εδώ είχαμε
κοχυλάκι μας και εδώ θα κάνουμε τώρα, εδώ, στη τελευταία ένωση, θα κάνουμε μισό κοχυλάκι, ό,τι κάναμε εμείς εδώ. Ένα, τέσσερα κοδαράκια θα βάλουμε. Δύο. Τρία. Τέσσερα. Και πλέκουμε. Εδώ στον αέρα και πλέκουμε. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα. Το ενώνουμε. Κάνουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Γυρνάμε. Εδώ στη μέση. Και κάνουμε 1, 2, 3, 4, διπλό ποδαράκι και βάζουμε εδώ στη γωνίτσα. Ή από εδώ, ή από εδώ, όπως σας πέφτει πιο ίσια. Εδώ, ένα, δύο, τρία. Ωραία. Τελειώσαμε. Και τώρα θα πάμε, θα κάνουμε αυτά εδώ. Θα σηκωθούμε, που είμαστε εδώ. Και θα κάνουμε 5, 3, 3. 5, θα κάνουμε 5 αλυσίδες και 3 αλυσίδες. Εδώ, αυτά θα κάνουμε. 3, 3 αποδοχή για την επόμενη αγωχήλη. Και εδώ 5 και 5, εδώ 3, 3 και ξανά 5. Δηλαδή στην ουσία επαναλαμβάνουμε την ποια σειρά, την αυτήν εδώ σειρά κάναμε εμείς, πρώτη, δεύτερη, τρίτη σειρά επαναλαμβάνουμε. Γιατί η πρώτη σειρά ήταν που κάναμε εμείς την πρώτη αλυσίδα, μετά στη δεύτερη σειρά εμείς φυτέψαμε τα κοχυλάκια μας και μετά επαναλαμβάνουμε πάλι τη τρίτη σειρά και κάνουμε 1, 2, 3, 4, 5. Ενώνουμε εμείς εδώ το πρώτο πέταλο και τώρα θα κάνουμε αποδοχή εδώ 1, 2, 3 εδώ στο πονταράκι. Εδώ 1, 1, 2, 3. Και πάμε ξανά εδώ που είναι τα πέταλα μας, εδώ το πρώτο, 1, 2, 3, 4, 5. Μία φορά, 1, 2, 3, 4, 5. Η δεύτερη φορά, 1, 2, 3, στο ποδαράκι, 1, 2, 3, εδώ. Στο πέταλο και συνεχίζουμε μέχρι το τέλος της σειράς πλέον. Το έχετε μάθει. 1, 2, 3, 4, 5. Βλέπετε εδώ είναι πολύ πολύ εύκολο. 1, 2, 3, 4, 5. Στο τέλος του βίντεο να σας βάλω και φωτογραφία του σχεδίου. Εδώ, αλλά θα το φτιάξω πιο όμορφα. Εγώ επίτηδες δεν σας το έχω βάλει μπροστά γιατί όποιος το βλέπει τρομάζει και φεύγει και δεν θέλω να σας τρομάξει το σχέδιο γιατί είναι, φαίνεται κάπως, αλλά είναι πολύ πολύ εύκολο. Δηλαδή συνέχεια επαναλαμβάνεται η δεύτερη σειρά. Πρώτη σειρά πηγαίνουμε, δεύτερη σειρά ερχόμαστε. 1, 2, 3 και πάμε εδώ. 1, 2, 3, 4, 5 μία φορά. 1, 2, 3, 4, 5 είναι δεύτερη φορά. 1, 2, 3. Και το βαλονάκι είναι πολύ θαυματουργό. 1, 2, 3. Όποιος έχει πρόβλημα με το χέρι και ζορίζεται, συνιστώ να το πάρετε. Καλή δουλειά. Σε αυτό το σημείο θέλω να σας αναφέρω ότι το κατάστημα Πληκτόραμα μου έχει στείλει εργονομικά βελονάκια, τα οποία είναι πολύ πιο ξεκούραστα από κάθε κενό βελονάκι. Ειδικά όταν πλέκουμε πολύ, ταλαιπωρείται το χέρι μας. Αυτό το βελονάκι είναι συνδυασμένο με τέτοια λεπτομέρεια που γλιστράει μέσα στο πληκτό και κουράζει λιγότερα το τέντονα.
είναι προέλευση Ιαπωνίας, απάνω το έχει και την αποδοχή για ένα λεπτό κορδονάκι για να μπορέσετε να το κρεμάσετε κάπου, για να μην χάνετε, γιατί το βαλονάκι είναι ένα πράγμα που χάνεται συχνά, σε μένα προσωπικά. Οπότε να θυμάστε, όταν έχετε πρόβλημα με το χέρι αλλά σας αρέσει το πλέξιμο όπως σε μένα, δοκιμάστε ένα εργονομικό βαλονάκι που θα σας βάλω link κάτω από το βίντεο. Και εδώ 1, 2, 3, στην ουσία φτάσαμε. 1, 2, 3, 4, 5 και στο τελευταίο. Αυτό ήταν. Να το, το σχέδιό μας. Δεν είναι πανέμορφο. Είναι πάρα πολύ χαριτωμένο. Επαναλαμβάνω ότι εγώ ήθελα να ανοίξω λίγο το κοχυλάκι μου. Εσείς μπορείτε να κάνετε κανονικό παδεράκι, θα καθίσει. Θα είναι πιο μικρό. Και είναι κάπως έτσι, σαν τα κοχύλα στο δίχτυ. Και τώρα κολλάμε αυτό εδώ, το κοχύλι το κολλάμε εδώ. Εδώ βλέπουμε είναι τριάρια. Εδώ στα τριάρια θα κολλήσουμε. Και εδώ θα κάνουμε μισή γέφυρα. Θα σηκωθούμε 1, 2, 3, μισή γέφυρα. Και τα ενώνουμε εδώ. Ανοίγουμε εδώ το κοχυλάκι και κάνουμε πάλι εδώ μισή γέφυρα. Ό,τι κάναμε εμείς εδώ. Πιστεύω ότι μέχρι τώρα έχουμε μάθει, εγώ τουλάχιστον τα μάθα απ' έξω. Ειδικά όταν το πλέκεις, το μαθαίνεις απ' έξω. Είναι πολύ εύκολο. Και είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό. Αυτό εδώ μπορεί να γίνει πάρα πολύ ωραία πασμίνα. Έτσι για βράδυ, για καλοκαίρι τώρα. Όταν φυσάει και λίγο αεράκι, είναι πολύ πολύ εντυπωσιακό. Επίσης εδώ μπορούμε να βάλουμε και μια χάντρα, έτσι να φαίνεται κοχύλι. Τώρα λέμε εγώ, με το δικό μου το μυαλό. Αυτά ήτανε. Συνεχίζετε και πλέκετε, θα συνεχίσω να πλέξω και εγώ. Για σήμερα, εκτός που θα βάλω εγώ στο τέλος το σχέδιο, θα το δείτε κιόλας. Μπορείτε να το ζωγραφίσετε, να το αντιγράψετε όπως το τρόπος που σας αρέσει πιο πολύ. Εμείς σήμερα τελειώσαμε. Σας εύχομαι καλές βαλονιές, καλή διάθεση, καλές δημιουργίες και στο επόμενο βίδεο θα σας δείξω, αυτό θα το φτιάξω μπλουζίτσα, θα σας δείξω πώς θα την διαμορφώσουμε. Τι άλλο θα βάλουμε εμείς στα μανικάκια, ακόμα δεν το έχω σκεφτεί, θα το σκεφτώ, θα το δουλέψω και ξαναμιλάμε στο επόμενο βίντεο. Οπότε ραντεβού στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!